Deli Room σήμερα βρίσκεται στο Steaky Steakhouse, στον Τρίλοφο. Ένα σημείο αναφοράς πλέον τα τελευταία χρόνια για τους κρεατοφάγους και για το καλό φαγητό. Το Steaky Steakhouse αποτελεί μαγαζί τρίτης γενιάς, το οποίο προέρχεται από τον παππού Κωνσταντίνο, ο οποίος δραστηριοποιούταν στην εστίαση από τη δεκαετία του 60. Ουσιαστικά μιλάμε για 70 χρόνια εμπειρία στον κλάδο. Σωστά δεν τα λέω, Κωνσταντίνε? Ναι, είστε πολύ σωστά. Η ιστορία ξεκινάει από τον παππού τον Κωνσταντίνο και στη συνέχεια ανέλαβαν οι γονείς μας. Το Deli Room συνεργάζεται με το Steaky Steakhouse τα τελευταία 10 χρόνια, σχεδόν από το ξεκίνημα της επιχείρησης. Πες μας, Κωνσταντίνε, λοιπόν, τι είναι αυτό που σας έκανε να έχουμε τέτοια συνεργασία πολύχρονη? Κοίταξε, η πολύχρονη συνεργασία μας οφείλεται κυρίως στο ότι έχετε πολύ ποιοτικά προϊόντα, ότι είστε σταθεροί πάντα, δεν έχετε αποκλήσεις στην ποιότητα και οι γεύσεις που μπορούμε και τις συνδυάζουμε απόλυτα με τα προϊόντα μας. Σημαντικό ρόλο βέβαια παίζει και η άμεση εξυπηρέτηση της Deli Room. Τώρα, Κωνσταντίνε, επί του πρακτέως, ποιες σως της Deli Room χρησιμοποιείτε για να συνδυάσετε με τα πιάτα σας? Δουλεύουμε πάρα πολλές σως, σχεδόν όλες που έχει η γκάμα σας. Κάποιες που έχουμε εδώ πέρα και μπροστά μας είναι η μαγιονέζα τρούφας που νταλιάται έτσι δένει ωραία. Το whisky sauce που είναι εξαιρετικό, και αυτό συνδυαστικά με το κρέας. Η chili sauce που είναι τα σχεδόν περισσότερα πιάτα δένει αρμονικά. Η σάλτσα πιπεριάς σαφώς που είναι στο μπουγιουρτί που δίνει ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Μια ένταση, ένα δέσιμο πολύ ωραίο. Και φυσικά το σηκώτη με καραμελωμένα κρεμμύδια από ό,τι βλέπω εδώ. Ναι, το σηκώτη με τα καραμελωμένα έχει γίνει πλέον μας το μαγαζί και το αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος. Είναι ωραίος ο συνδυασμός που προσφέρει αυτή η τραγανότητα του κρεμμυδιού, του καραμελωμένου, με το σηκώτη, το τρυφερό που έχετε. Αυτό ακριβώς. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Δένει πολύ αρμονικά, όπως και με τη μουστάρδα σας επίσης. Η οποία είναι μουστάρδα με αλάτι βράχων. Που είναι μαγική, δηλαδή αφήνει στον ουρανίσκο πολύ ωραία χαρακτηριστικά, γεμάτη γεύση σαφώς και ο κόσμος το έχει κάνει πλέον μάστη πιάτο αυτό. Κωνσταντίνε, πες μας τι άλλα πιάτα μπορούμε να βρούμε στο μαγαζί σας. Στο μαγαζί μας αρχικά μπορείτε να βρείτε μπριζόλες από όλες τις προελεύσεις σχεδόν, από όλο τον πλανήτη. Μπριζόλες από Ιαπωνία, Αυστραλία, Αμερική και γενικώς ό,τι πιο ποιοτικό κυκλοφορεί το έχουμε. Έχουμε ψυγείο dry age τα οποία οριμάζουμε τις μπριζόλες. Έχουμε το μπιφτέκι το γεμιστό που έχει γίνει must που είναι 100% μοσχαρίσιο και το έχει αγαπήσει ο κόσμος. Και εγώ πάρα πολύ. Ναι. Μετά από εκεί και πέρα μπορείτε να βρείτε στο κατάστημά μας πάνω από 150 ετικέτες κρασιών και πάνω από 60 ετικέτες εμπειρίες φρέσκες. Λοιπόν, πέραν των άλλων, των πολύ ποιοτικών πιάτων, των συνδυασμών που αναφέραμε, να πούμε και για το χώρο, ο οποίος είναι πραγματικά πάρα πολύ ζεστός, πάρα πολύ έτσι κόζι και μπορεί κάποιος να απολαύσει ακόμα πιο άνετα το φαγητό του. Υπάρχει και εξωτερικός χώρος, ο οποίος διαμορφώνεται αναλόγως το καλοκαίρι. Κωνσταντίνε, έχουμε και κάτι πολύ σημαντικό να πούμε εδώ για το κατάστημα, ότι έχετε βραβευτεί, σωστά? Σωστά, ναι. Έχουμε βραβευτεί σαν ένα από τα top 10 κρυμμένα διαμάντια στην Ελλάδα. Άρα έχουμε καλά πιάτα, γεύσεις Deli Room, ζεστό περιβάλλον, άρα τι έμεινε? Βουρ στο ψητό. Ντου.